Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Πριμικύρης Γιώργος, είμαι χημικός μηχανικός και είμαι υπεύθυνος του τμήματος κλιματικής αλλαγής και βιωσιμότητας στη SASCEM, μια αμιγώς τεχνική συμβουλευτική εταιρεία. Στη σημερινή μου παρουσίαση θα ήθελα να θίξω το concept των Environmental Product Declarations, των λίγο πολύ γνωστών σε όλους EPD, μιας και το έχουμε ακούσει πάρα πολύ σήμερα, και στον τρόπο, ουσιαστικά, θα αναφερθώ και στον τρόπο με τον οποίο μπορούν οι επιχειρήσεις να τις αξιοποιήσουν. Η περιβαλλοντική δήλωση προϊόντος είναι στην ουσία ένα δημόσιο έγγραφο, το οποίο επικοινωνεί με αξιόπιστο και διαφανή τρόπο την περιβαλλοντική επίδοση του προϊόντος καθ' όλη τη διάρκεια του κύκλου ζωής του. Σε αντίθεση με άλλα environmental claims, η EPD σε καμία περίπτωση δεν προκαλεί αποπροσανατολισμό της αγοράς και δεν αποτελεί ψευδή ισχυρισμό, καθώς οι περιβαλλοντικές πληροφορίες που περιλαμβάνονται σε αυτήν είναι ποσοτικοποιημένες, αξιόπιστες, βασισμένες σε πρότυπα και επαληθεύσιμες. Το κανονιστικό πλαίσιο των EPD αποτελείται από το ISO 14025 και το EN 15804 και Α2, ενώ συμπληρωματικά έχουμε και τις πιο εξειδικευμένες οδηγίες εργασίας, τις PCR και τα GPIs. Όπως είπαμε και προηγουμένως, η EPD επικοινωνεί τον περιβαλλοντικό αντίκτυπο του προϊόντος, ο οποίος εκφράζεται στην ουσία μέσω περιβαλλοντικών δικτών, όπως είναι το Global Warming Potential, τα φαινόμενα οξύνησης και ευτροφισμού, η χρήση πόρων, νερού και πολλών ακόμη. Η βηματολογία για την ανάπτυξη περιβαλλοντικών δηλώσεων προϊόντων διακρίνεται από 4 βασικά στάδια. Τη μελέτη LCA, την ανάπτυξη της EPD σε πλήρη συμμόρφωση με τις απαιτήσεις που ορίζει το κανονιστικό πλαίσιο, την εξωτερική επαλήθευση από τρίτους και τη δημοσιοποίηση της EPD σε μία πλατφόρμα. Προφανώς το πιο σημαντικό στάδιο από αυτά είναι η μελέτη LCA, όπου ως Life Cycle Assessment εννοούμε τη μεθοδολογία αξιολόγησης των περιβαλλοντικών αντικτύπων ενός προϊόντος σε κάθε στάδιο του κύκλου ζωής. Η LCA αποσκοπεί στην καταγραφή, ερμηνεία και βελτίωση της περιβαλλοντικής επίδοσης του προϊόντος και εξετάζει ολιστικά τον κύκλο ζωής, ξεκινώντας από την εξόρυξη και παραγωγή των πρώτων υλών μέχρι και το τέλος ζωής του προϊόντος. Αφού έχουμε αναφερθεί στο τι είναι η EPD, πάμε να δούμε ορισμένα drivers και ορισμένους περιορισμούς που έχουμε συναντήσει στην ανάπτυξή τους. Ένας από τους βασικότερους λόγους ανάπτυξης EPD είναι προφανώς η αναγνώριση και το benchmarking. Μέσω των EPD ποσοτικοποιείται και προσδιορίζεται ο περιβαλλοντικός αντίκτυπος του προϊόντος, επιτρέποντας τη συγκριτική αξιολόγηση με άλλα προϊόντα της αγοράς, αλλά και με προϊόντα ανταγωνιστών. Επίσης, η EPD ενισχύει το περιβαλλοντικό προφίλ της εταιρείας, καθώς ικανοποιεί τις ανάγκες των καταναλωτών για προϊόντα με ποσοτικοποιημένο περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Όπως είπαμε και προηγουμένως, μέσω των EPD μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις και διευκολύνεται το decision making. Επίσης, μέσω των EPD ταυτοποιείται κάθε στάδιο, η επίδοση που έχει σε κάθε στάδιο του κύκλου ζωής και των διεργασιών αυτών που συνεισφέρουν περισσότερο στη διαμόρφωση του τελικού περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Τέλος, η EPD αποτελεί ένα πολύ ισχυρό και αξιόπιστο εργαλείο marketing και σε καμία περίπτωση δεν προάγει το greenwashing. Από την εμπειρία μας έως τώρα στον κλάδο, ορισμένοι από τους περιορισμούς και τις ανησυχίες που έχουμε συναντήσει σε εταιρείες που επιθυμούν να αναπτύξουν EPD είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας και δυνατότητας κατανόησης ή ερμηνείας των αποτελεσμάτων, η δυσκολία που έγκυται στη διαδικασία συλλογής των δεδομένων, τα αυξημένα κόστη και το γεγονός ότι ως διαδικασία είναι σχετικά χρονοβόρα. Στο σημείο αυτό να αναφέρω ότι η ανάπτυξη και η δημοσιοποίηση EPD δεν αποτελεί, μέχρι πρότινος τουλάχιστον, νομοθετική υποχρέωση, παρότι τα πράγματα θα αλλάξουν, αλλά θα μπορούσε να εξυπηρετήσει κάποιους σκοπούς στην επικείμενη Eco-Design for Sustainable Product Regulation. Η ESPR αποτελεί μέρος του σχεδίου δράσης για την κυκλική οικονομία και της πρωτοβουλίας για βιώσιμα προϊόντα, με το proposal αυτής να δημοσιοποιείται στις 30 Τρίτου του 2022. Στην ουσία, η ESPR αποτελεί το πλαίσιο αναφορικά με το σχεδιασμό των περισσότερων προϊόντων που είναι τοποθετημένα στην ευρωπαϊκή αγορά, με εξαίρεση τα τρόφιμα, τις ζωοτροφές, τα φαρμακευτικά και τα κτηνιατρικά προϊόντα. Μέσω της ESPR θεσπίζονται νέοι κανόνες, οι οποίοι
θα καταστήσουν την πλειονότητα των προϊόντων που κυκλοφορούν στην ευρωπαϊκή αγορά περισσότερο περιβαλλοντικά υπεύθυνα, κυκλικά και ενεργειακά αποδοτικά καθ' όλη τη διάρκεια του κύκλου ζωής τους. Η ESPR θέτει ορισμένες απαιτήσεις σχετικά με το σχεδιασμό, όπως είναι η παρουσία των ουσιών υψηλής ανησυχίας, η ενεργειακή αποδοτικότητα, η χρήση πόρων και νερού, το ανακυκλωμένο περιεχόμενο και προφανώς το ανθρακικό ή το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Το τελευταίο θα μπορούσε κάλλιστα να ικανοποιηθεί με τη χρήση EPD. Επίσης, έχουμε απαιτήσεις, έχουμε requirements σχετικά με την επίδοση του προϊόντος, αφού εισάγονται κατώτατα όρια απόδοσης και μια διαδικασία scoring, ενώ έχουμε και απαιτήσεις σχετικά με τη συμπερίληψη πληροφοριών σε ένα ψηφιακό product passport, το οποίο ουσιαστικά θα κάνει facilitate, θα διευκολύνει το decision making. Οι κατηγορίες προϊόντος που εξετάζονται αυτή τη στιγμή είναι τα υφάσματα και τα δομικά υλικά, ενώ σειρά έχουν τα καθαριστικά, τα έπιπλα και τα βιομηχανικά προϊόντα σιδήρου και χάλιβα. Προφανώς, λόγω της επιτυχίας που έχει γνωρίσει η EPD και της αξιοπιστίας αυτής, είναι πολύ πιθανό να δούμε στο μέλλον μία ευθυγράμμιση του συστήματος περιβαλλοντικών δηλώσεων προϊόντων με τις απαιτήσεις που θέτει η ESPR. Αναφέρθηκε και σε προηγούμενη ομιλία. Παραμένοντας πάλι σε προϊόντικό επίπεδο, έχουμε την πρωτοβουλία για το greenwashing και πιο συγκεκριμένα μέσω της αναθεώρησης της Unfair Commercial Practices Directive, αναφορικά με τους πράσινους ισχυρισμούς, τα green claims, απαγορεύονται ή θα απαγορευτούν για την ακρίβεια οι γενικοί και ασαφείς περιβαλλοντικοί ισχυρισμοί όπως περιβαλλοντικά υπεύθυνο, eco ή πράσινο, εάν δεν στηρίζονται σε κάποιο scheme ή αν δεν επαληθεύονται εξωτερικώς. Επίσης, θα καταργηθούν τα περιβαλλοντικά claims τα οποία αναφέρονται σε ολόκληρο το προϊόν, στο σύνολό του, ενώ στην πραγματικότητα αφορούν μόνο ένα μέρος αυτού, με χαρακτηριστικότερο παράδειγμα το ανακυκλωμένο υλικό σε ένα προϊόν. Τέλος, θα έχουμε απαγορεύσεις και στα self-declared sustainability labels, τα οποία και αυτά δεν βασίζονται σε κάποιο scheme ή δεν υποστηρίζονται από κάποια εξωτερική επαλήθευση, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τα Type 2 eco-labels. Ανεπηρέαστα θα παραμείνουν τα Type 1 eco-labels και τα Type 3 eco-labels, η EPD δηλαδή. Κάνοντας μία μετάβαση από το προϊόντικό επίπεδο σε επίπεδο οργανισμού, αυτή τη στιγμή έχουμε σε ισχύ τον Εθνικό Κλιματικό Νόμο, ο οποίος υποχρεώνει τις επιχειρήσεις που υπάγονται σε περιβαλλοντική κατάταξη Α να ποσοτικοποιήσουν και να ριπορτάρουν τις εκπομπές αερίων θερμοκηπίου που σχετίζονται με τη δραστηριότητά τους και να τις μειώσουν τουλάχιστον κατά 30% έως το 2030. Επίσης, έχουμε στο προσκήνιο την Corporate Sustainability Reporting Directive, η οποία θα διασφαλίσει ότι οι μεγάλες εταιρείες θα δημοσιοποιούν επαρκείς πληροφορίες σχετικά με τα ρίσκα, τις ευκαιρίες και τις επιπτώσεις τους στην κοινωνία και στο περιβάλλον. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε πάρα πολλές ακόμα νομοθεσίες, όπως είναι η Industrial Emissions Directive, το CBAM, οι τροποποιήσεις του REACH, του CLP, της EPR και της Waste Framework Directive. Εν κατακλείδη και για να κλείσω την ομιλία μου, θα ήθελα να τονίσω το ότι τόσο η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, όσο και η στρατηγική της για τα χημικά, το CSS, μετασχηματίζουν ταχύτατα το κανονιστικό πλαίσιο, οθώντας τις επιχειρήσεις σε μια κουλτούρα υιοθέτησης υπεύθυνων πρακτικών και διαμόρφωσης στρατηγικών βιώσιμης ανάπτυξης στην πορεία του απαιτητικού αυτού ταξιδιού προς το Net Zero. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.